και αυτά που θα σας μεταφέρω νομίζω θα σας αφήσουν άφωνους. Διότι πέθαναν εκατομμύρια άνθρωποι ή τους άφησαν να πεθάνουν, μπορούσαν να κάνουν πολλά περισσότερα πράγματα. Τουλάχιστον πολλά παραπάνω από αυτά που έκαναν στην τελική. Εγώ σήμερα θα αναφέρω μόνο ένα από αυτά. Ένα. Και αυτό το ένα θα ήταν αρκετό για να μην είχαμε θρηνήσει ούτε έναν νεκρό από τον Απάτη 19. Την περίοδο δηλαδή που ξεκίνησε μέχρι και σήμερα. Καθώς και σήμερα ακόμα υπάρχει, καθώς και σήμερα υπάρχουν διάφορες άλλες ιώσεις οι οποίες σκοτώνουν, αλλά θα αναφερθώ σε αυτά σε επόμενη εκπομπή. Για σήμερα το μόνο που θα ήθελα εξ αρχής να συγκρατήσετε είναι, αν αγαπάτε τα παιδιά σας, τις οικογένειές σας, τους συγγενείς σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι και κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή να μπορέσει να τη δει κόσμος, καθώς θα αναφέρω στοιχεία από ακαδημαϊκούς, έρευνες οι οποίες δυστυχώς κάποιοι τις έκρυψαν κάτω από το ντουλάπι για να μην μπορέσει να μάθει ο κόσμος την αλήθεια. Επίσης, να ζητήσω όλοι, είναι εύκολο να κάνετε ένα like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να σμπρώξει αυτήν την τόσο σημαντική εκπομπή σε πιο πολλά μάτια, που είναι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα να την παρακολουθήσει περισσότερος κόσμος. Και επαναλαμβάνω, όσοι από εσάς θέλετε να ζήσετε εσείς, τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας για τα επόμενα χρόνια, είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείτε αυτήν την εκπομπή ολόκληρη. Θα μπω σε πολύ βαθιά νερά, θα μπω σε πολύ υψηλό επίπεδο, έτσι πρέπει. Εσείς απλά συγκρατήστε αυτά που θα σας μεταφέρω στο τέλος της εκπομπής. Ξεκινάω με την πρώτη έρευνα που λέγεται στα αγγλικά. Θα λέω τις έρευνες στα αγγλικά, ώστε κάθε λογής αμφισβητείας να τις χτυπήσει και να μπορέσει στο Google και να μπορέσει να βεβαιωθεί ο ίδιος του πως ο θετικός δεν λέει ψέματα. Πρώτη λοιπόν έρευνα, η οποία θα βεβαιώσει όσα θα πω στη συνέχεια. Worland 2021. Orm, δεν θα πω την λέξη, θα την λέω στα ελληνικά, Απάτη 19. Δεν θα λέω την άλλη τη λέξη. Search dates in Europe correlated to latitudes, not to temperature, humidity, pointing to vitamin D as a contributing factor. Scientific Reports 11. Αυτή είναι η πρώτη έρευνα. Δείτε λοιπόν τι απίστευτα αποτελέσματα έβγαλε αυτή η έρευνα, τι συμπέρανε, και όσο θα περνάει η εκπομπή θα καταλάβετε όλοι που το πηγαίνω. Σε μία κλινική έρευνα δεν υπήρχε συσχέτιση μεταξύ του Απάτη 19, των ημερομηνιών αναζήτησης υγρασίας και θερμοκρασίας. Ωστόσο, στην περίπτωση του γεωγραφικού πλάτους, αυτή η συσχέτιση ήταν σχεδόν τέλεια. Προσέξτε την λέξη τέλεια. Οι αυξήσεις του Απάτη 19 ξεκίνησαν νωρίτερα στη Φινλανδία ή τη Σουηδία, νωρίτερα, και ήταν οι τελευταίες στην Ελλάδα ή την Ισπανία. Η ηλιακή ακτινοβολία ήταν επομένως σημαντική, και αν ίσχυε η βιταμίνη D θα μπορούσε επίσης να παίξει μεγάλο ρόλο. Το ορατό φως με τη σειρά του επηρεάζει επίσης τον κυρκαδιακό ρυθμό. Σας το ανέφερε κανένας από αυτούς όλους του τσιόδρες μόδρες όταν έβγαιναν στην τηλεόραση? Όχι. Το υπέρυθρο φως επηρεάζει τη μελατονίνη, που είναι ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό και κάνει καλό επίσης στην καρδιά, η μελατονίνη. Να σας πω ότι όποιος φύγει σήμερα και δεν δει την εκπομπή, καλά να πάθει, το κρίμα θα είναι στο λαιμό του, είτε πάθει αυτός κάτι είτε η οικογένειά του, καθώς αυτά που θα ακούσετε σήμερα δεν τα έχει πει κανένας στην ελληνική τηλεόραση. Κανένας. Και αμφιβάλλω αν τα έχουν πει και κάποιοι στο διαδίκτυο, καθώς είναι έρευνες που τις έχουν χώσει κάτω από τον ντουλάπι. Συνεχίζω όμως. Επομένως, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η ηλιακή ακτινοβολία δεν αφορά μόνο τη βιταμίνη D. Αφορά και τον κυρκάδιο ρυθμό και την έκρηση μελατονίνης, που και τα δύο βοηθάνε στην αντιμετώπιση των ιώσεων. Εξού και αναφέρομαι στην μεγάλη συνωμοσία κατά της ανθρωπότητας. Αλλά ακόμα δεν έχω πει τίποτα. Σε λίγο. Εκτός λοιπόν από το να φροντίζουμε για τα σωστά επίπεδα της βιταμίνης D, αξίζει να βγαίνουμε και στον ήλιο
και κατά τη διάρκεια των ασθενειών. Και κατά τη διάρκεια των ασθενειών. Και στη διάρκεια των ασθενειών. Τι έκαναν αυτοί όλοι? Παίρναν τον κόσμο, τον χώνανε μέσα στις τρύπες στα νοσοκομεία, τους βάζανε και στους αναπνευστήρες, ούτε φως, ούτε ήλιος, ούτε τίποτα, ούτε εξέταση για τη βιταμίνη D, και θα δείτε όλοι στη συνέχεια πώς σχετίζεται η D. Κάντε λίγη υπομονή. Αρχίζουμε την προθέρμανση. Έχουμε κι άλλα να πούμε, πάρα πολλά. Γι' αυτό θα επιμείνω πως σήμερα την εκπομπή θα την κοινοποιήσετε όλοι. Τουλάχιστον εσείς που ενδιαφέρεστε για παιδιά, οικογένειες και συγγενείς. Δεύτερη έρευνα. Jane Anshul Kumar και συνεργάτες. Analysis of vitamin D level among asymptomatic and critically ill απάτη 19 patients and correlation with inflammatory markers. Scientific Reports 10-2020. Συνεχίζουμε. Σε μία άλλη δημοσίευση, αυτή που ανέφερα μόλις τώρα, οι επιστήμονες ήθελαν να αναλύσουν τα επίπεδα της βιταμίνης D σε ασθενείς με απάτη 19 και τον αντίκτυπό της στη σοβαρότητα της νόσου. Οι συμμετέχοντες ήταν ασθενείς με απάτη 19, τον είχαν κολλήσει δηλαδή, της ηλικιακής ομάδας 30 μέχρι 60 ετών. Από τους 154 συμμετέχοντες, οι 91 ήταν ασυμπτωματικοί. Προσέξτε τα νούμερα. Δώστε μεγάλη βάση στα νούμερα. Ξέρω, τα λέω λίγο γρήγορα σήμερα γιατί έχω να πω πάρα πολλά, αλλά δώστε βάση στα νούμερα και αν δεν μπορέσετε παρακολουθήστε την εκπομπή αναγκαστικά δεύτερη φορά, γιατί οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές και πρωτάκουστες. Από τους 154 συμμετέχοντες της έρευνας, οι 91 ήταν ασυμπτωματικοί στην πρώτη ομάδα και οι 63 ήταν σοβαρά άρρωστοι στη δεύτερη ομάδα, που σημαίνει έδειχναν συμπτώματα. Το μέσο επίπεδο βιταμίνης D ήταν 27,89 νανογραμμάρια ανά ml στην πρώτη ομάδα, που ήταν ασυμπτωματική, κοίτα να δεις, και 14,35 νανογραμμάρια ανά ml στη δεύτερη ομάδα. Η διαφορά ήταν εξαιρετικά σημαντική. Όπα, να βοηθήσουμε? Θα βοηθήσουμε. Έχουμε λοιπόν 154 συμμετέχοντες σε αυτήν την κλινική έρευνα που έχει δημοσιευτεί. Οι 91 ασυμπτωματικοί, οι 63 συμπτωματικοί και μάλιστα σοβαρά άρρωστοι. Αυτοί που έχουν 27,89 μέσο όρο βιταμίνη D ανά ml είναι ασυμπτωματικοί, και αυτοί που έχουν 14,35 μέσο όρο, η δεύτερη ομάδα των συμπτωματικών δηλαδή, που έχουν έντονα προβλήματα μετά από τον απάτη 19 αφού τον κόλλησαν, αυτοί έχουν πολύ χαμηλά επίπεδα. Ο επιπολασμός της ανεπάρκειας βιταμίνης D ήταν 32,96% για την πρώτη ομάδα, που ήταν ασυμπτωματική, και 96,82% αντίστοιχα στην δεύτερη ομάδα. Επιπλέον, τα επίπεδα διαφόρων φλεγμονωδών δικτών είναι αυτό που λένε στα αγγλικά inflammatory markers, inflammation, ήταν υψηλότερα σε ασθενείς με έλλειψη βιταμίνης D. Θα το ακούσετε πάρα πολύ συχνά αυτό σήμερα. Το ίδιο ισχύει και για το ποσοστό θνησιμότητας, που ήταν υψηλό σε έλλειψη βιταμίνης D, 21 έναντι 3,1%. Το έχουμε μέχρι στιγμής. Αυτή ήταν η δεύτερη έρευνα την οποία ήθελα να σας αναφέρω. Φυσικά θα συνεχίσουμε και θα προχωρήσουμε με την τρίτη, η οποία είναι από τους γιατρούς Dror, Amiel και συνεργάτες, Pre-infection 25, 25 hydroxyvitamin D3 levels and association with severity of απάτη 19 illness. Είναι άρθρο που δημοσιεύτηκε στο PLOS ONE το 2021. Προσέξτε λίγο τις ημερομηνίες που σας διαβάζω. Οι πιο πολλές είναι από το 2020 και από το 2021, που σημαίνει ότι ξέρανε ότι υπήρχαν αυτές οι έρευνες. Απλά δεν τις έβγαζαν προς τα έξω για να μην μπορέσει ο κόσμος φυσικά να μάθει την αλήθεια. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε τι λέει η τρίτη μελέτη σχετικά με την βιταμίνη D. Γιατί λέω ότι πέθανε εκατομμύρια κόσμος? Άδικα.
Σε μία άλλη μελέτη λοιπόν που ανέφερα πριν από λίγο, τα επίπεδα βιταμίνης D σε ασθενείς ελέγχθηκαν 14 έως και 730 ημέρες πριν από την διάγνωση με τον απάτη 19. Το έχουμε από 14 ημέρες έως και 2,5 χρόνια σχεδόν πριν. Με αυτόν τον τρόπο μπορούσαμε να αποκλείσουμε τον ισχυρισμό ότι η ίδια η ασθένεια συνέβαλε στην ανεπάρκεια της βιταμίνης D και όχι το αντίστροφο, δηλαδή η ανεπάρκεια αυτής της βιταμίνης συνέβαλε στη μόλυνση ή όχι. Όπως αποδείχτηκε, το 87,4% των ασθενών με σοβαρή ή κρίσιμη νόσο είχαν επίπεδα βιταμίνης D κάτω από 20 νανογραμμάρια ανά ml. Το 87,4%. Μείνετε μαζί μου, στο τέλος θα σας πω τι πρέπει να κάνετε για να αυξήσετε με ασφάλεια την βιταμίνη D στο αίμα σας. Και συνεχίζουμε. Από την άλλη πλευρά, επίπεδα βιταμίνης D κάτω από 20 νανογραμμάρια ανά ml αναφέρθηκαν μόνο στο 34,3% των ατόμων με ήπια ή μέτρια νόσο. Γιατί? Τα ήξεραν. Κατά συνέπεια, οι υπολογισμοί έδειξαν ότι ασθενείς με επίπεδα βιταμίνης D κάτω των 20 νανογραμμαρίων ανά ml, κρατηθείτε, είχαν 14 φορές, πόσες? 14 φορές περισσότερες πιθανότητες να έχουν σοβαρή ή κρίσιμη νόσο όταν κόλλησαν τον απάτη 19. 14 φορές περισσότερες πιθανότητες να εμφανίσουν σοβαρή ή κρίσιμη νόσο. Τα ακούτε? Και αφήστε τους υπόλοιπους να ασχολούνται με την πολιτική. Ασχοληθείτε με κάτι που θα σας σώσει τη ζωή. Επιπλέον, το ποσοστό θνησιμότητας για ασθενείς με ανεπάρκεια βιταμίνης D ήταν 25,6%. Ακούστε. Σε αντίθεση με ασθενείς με επαρκή επίπεδα βιταμίνης D, το ποσοστό θνησιμότητας ήταν μόλις 2,3%. 2,3%. Αυτοί δηλαδή που είχαν επάρκεια σε βιταμίνη D, περίπου πάνω από τα 30 νανογραμμάρια, πάνω, είχαν μόλις 2,3% ποσοστό θνησιμότητας. Αυτοί που είχαν κάτω από 30 και κάτω από 20, είχαν 25,6% θνησιμότητα. Εντάξει, νούμερα να τρελαίνεσαι. Και έχω άλλες δύο έρευνες. Μείνετε μαζί μου, γιατί στο τέλος θα σας πω τι να κάνετε για να ανεβάσετε τα επίπεδα βιταμίνης D, για να γλιτώσετε από οποιαδήποτε λίμωξη και ίωση, ασχέτως που μερικοί δεν τις φοβούνται το καλοκαίρι, και το καλοκαίρι πεθαίνει κόσμος, και πώς να μην το πάθετε ξανά στο μέλλον. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα ποια είναι η τέταρτη έρευνα. Borse Lawrence et al. Απάτη 19. Mortality risk correlates inversely with vitamin D3 status and a mortality rate close to zero could theoretically be achieved at 50 nanograms per ml of vitamin D3, results of a systematic review and meta-analysis, Nutrients 13-2021. Αυτή είναι λοιπόν η τέταρτη έρευνα η οποία σχετίζεται με τον απάτη 19 και δείτε τι απίστευτα συμπεράσματα έβγαλε αυτή η έρευνα. Θέλω να κάνετε κοινοποίηση οπωσδήποτε αυτή την εκπομπή και οπωσδήποτε να κάνετε like. Οπωσδήποτε. Αν δεν κάνετε, δεν θα σμπρώξει ο αλγόριθμος την εκπομπή να την δει πιο πολλής κόσμος και είμαι σίγουρος ότι θα κάνετε. Ακούστε τώρα, τέταρτη. Σε μία ακόμα συστηματική ανασκόπηση και μετα-ανάλυση, οι ερευνητές ερεύνησαν τη σχέση μεταξύ της βιταμίνης D και της θνησιμότητας από τον απάτη 19. Τα επίπεδα βιταμίνης D3 των ασθενών αναφέρθηκαν είτε πριν από τη μόλυνση είτε την ημέρα εισαγωγής στο νοσοκομείο. Έχουν κάνει τρομερή δουλειά. Αυτό υποδηλώνει πως η βιταμίνη D δεν μειώθηκε από την μόλυνση. Τα διάμεσα επίπεδα, στα αγγλικά median,
Τα διάμεσα επίπεδα βιταμίνης D ήταν 23,2 νανογραμμάρια ανά ml. Λίγο πιο κάτω δηλαδή από τη μέση. Υπήρχε ισχυρή, κρατηθείτε, αρνητική συσχέτιση μεταξύ των επιπέδων της D και της θνησιμότητας από αυτήν την ασθένεια. Και δείτε λίγο τώρα πού καταλήγουν οι ερευνητές, και αυτό δεν το έχει πει μέχρι σήμερα κανένας. Κανένας. Και είμαι ο πρώτος που το βγάζει και αυτό. Ακούστε. Όπως υποδηλώνει η έρευνα, υπήρχε ένα θεωρητικό σημείο μηδενικής θνησιμότητας. Πάρτε το κινητό σας και σπάστε το. Για όσους χάσατε ανθρώπους που παραλίγο και εγώ να πεθάνω, τόσο λίγο ήθελε. Τόσο λίγο ήθελε. Γιατί δεν πήρα αντιβίωση, γιατί δεν πήγα νοσοκομείο. Ευτυχώς με έσωσε τότε ένα κοντινό μου άτομο. Εντάξει. Δείτε τι λέει όμως τώρα εδώ πέρα. Υπήρχε ένα θεωρητικό σημείο μηδενικής θνησιμότητας. Μηδενικής. Περίπου στα 50 νανογραμμάρια ανά ml. Μηδενική θνησιμότητα. Ουσιαστικά, τι λέει αυτή η έρευνα? Όσοι ασθενείς κολούσαν τον απάτη 19, είχαν πάνω από 50 νανογραμμάρια βιταμίνη D στο σώμα τους, είχαν 0% πιθανότητες να πεθάνουν. Κοιτάξτε με, 0. Δεν λέω ούτε να γυμνάζονται, ούτε να περπατάνε, ούτε να κάνουν αερόβιο, ούτε να έχουν ισχυρά πνευμόνια, ούτε διατροφή, που έπαιξαν και αυτά όλα ρόλο. Αναφέρομαι μόνο και αποκλειστικά στη βιταμίνη D. 50 νανογραμμάρια ανά ml έφταναν για να υπάρχει μηδενική θνησιμότητα. Μηδενική. Γι' αυτό και λέω ότι είναι η μεγάλη συνωμοσία. Όταν λέμε τη λέξη συνωμοσία, πρέπει να ξέρουμε πότε τη χρησιμοποιούμε. Μηδενική σημαίνει δεν θα πέθαινε κανένας άνθρωπος αν το είχαν βγάλει αυτό από το 21. Μηδενική. Και συνεχίζω. Οι ερευνητές κατέληξαν στα αποτελέσματα της μελέτης ως εξής. Δείτε λοιπόν τι κατέληξε να αναφέρει η έρευνά τους, που επαναλαμβάνω είναι από το 2021, που κανένας δεν την έπαιξε. Τα σύνολα δεδομένων, datasets τα λένε στα αγγλικά, παρέχουν ισχυρές ενδείξεις ότι τα χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D είναι ένας προγνωστικός παράγοντας και όχι απλώς μια παρενέργεια της λίμωξης, ότι δηλαδή επειδή έπαθες λίμωξη έπεσε D. Όχι. Όχι. Είναι το αντίστροφο. Επειδή είχες χαμηλή D έπαθες την ίωση. Επαναλαμβάνω. Επειδή είχες την D έπαθες την ίωση. Όχι επειδή έπαθες την ίωση σου πέσε η D ξαφνικά. Το έχουμε. Επειδή έμεινε σπίτι, επειδή έπρεπε να νοσηλευτείς, επειδή δεν μπορούσε να βγεις έξω από το σπίτι. Και τι μας λέγανε οι κουφάλες? Τι μας λέγανε οι κουφάλες? Δεν θα βγείτε από το σπίτι, λέγανε. Γιατί λέγανε να μην βγεις από το σπίτι? Γιατί λέγανε να μην βγεις από το σπίτι? Για να πέσει η D. Για να μην έχεις ανεβασμένα ποσοστά βιταμίνης D, για να πεθαίνει ο κόσμος. Τόσο απλά είναι. Τόσο απλά είναι. Γι' αυτό λέγανε εκείνη την εποχή και την καμπάνια μένουμε σπίτι. Το θυμάστε? Και ήμουν από τους μοναδικούς που τότε και το έκραζα και έκανα μέχρι και playlist δεν μένουμε στο σπίτι, μένουμε θετικοί. Όσοι είναι παλιοί στο κανάλι, το ξέρετε. Έχω playlist, τώρα πλέον την έχω μετονομάσει, αφού πέρασε η βλακεία αυτή, την έχω μετονομάσει πλέον, αλλά δεν έχει σημασία. Επέμενα στον κόσμο να βγαίνει έξω από το σπίτι. Τότε, το θυμάστε. Και συνεχίζουν οι άνθρωποι αυτοί. Οι ερευνητές. Αυτοί είναι όντως ερευνητές. Και καταλήγουν. Παρά τους συνεχιζόμενους εμβολιασμούς, συνιστούμε την αύξηση των επιπέδων βιταμίνης D στον όρο σε πάνω από 50 νανογραμμάρια ανά ml για την πρόληψη ή τον μετριασμό
νέων αιστιών λόγω μεταλλάξεων διαφυγής ή μείωσης της δραστηριότητας αντισωμάτων. Τι καταλήγει λοιπόν να πει η έρευνα? Πρώτον, ότι αν έχεις χαμηλά επίπεδα D, ετοιμάσου να την πατήσεις. Γι' αυτό και πάρα πολλοί Αλβανοί εργάτες δεν πάθαιναν τίποτα, γιατί είναι οι πιο πολλοί λευκοί, ηλιοκαμένοι, άρα έχουν πάρα πολύ υψηλά επίπεδα βιταμίνης D και λέγανε εγώ ούτε καν το πέρασα, ήμουνα ασυμπτωματικός. Είχα πάρα πολλούς τότε γνωστούς και φίλους Αλβανούς, οι οποίοι μου το λέγανε, εργαζόμενοι άνθρωποι της οικοδομής, που μου λέγανε δεν έχω πάθει τίποτα. Και είχα καταλάβει ήδη εγώ από τότε ότι οι άνθρωποι που δούλευαν στα γραφεία, συγκεντρωθείτε λίγο, στα γραφεία, έχω δίκιο σε αυτό, στα γραφεία και απέφευγαν τον ήλιο και ήταν με τις μάσκες, αυτοί αρρώστεναν. Οι άνθρωποι που δούλευαν έξω στον ήλιο δεν πάθαιναν τίποτα και κάπνιζαν οι πιο πολλοί από αυτούς. Απίστευτο, και κάπνιζαν. Καταλήγουν λοιπόν οι άνθρωποι της έρευνας αυτής, που είναι από τις μόνες για μένα που είναι ολόσωστοι, ότι είναι η βιταμίνη D προγνωστικός παράγοντας και όχι παρενέργεια της λίμωξης. Το έχουμε. Και τι λένε επίσης? Είτε κάνεις τον πόλη είτε όχι, πρέπει να αυξήσεις την D πάνω από 50 νανογραμμάρια. Βλέπετε και αυτοί σαν και εμένα. Προσέχουν τι γράφουν, δεν είναι χαζοί, μην τους κυνηγήσουν. Πάνω από 50 νανογραμμάρια. Και συνεχίζουμε. Με την πέμπτη έχει μείνει ακόμα μία έρευνα, η οποία λέγεται Entrenas Castillo και Μάρτα και συνεργάτες. Effect of calcifediol treatment. Αυτά δεν έχουν παίξει πουθενά στην Ελλάδα και δεν θα τα ακούσετε από κανέναν. And best available therapy versus best available therapy on intensive care unit admission and mortality among patients hospitalized for απάτη 19. A pilot randomized clinical study, the Journal of Steroid Biochemistry and Molecular Biology 203, 2020. Ακούστε τι λέει αυτή η έρευνα, η οποία είναι από το 2020. Το έχουμε? Πάμε να δούμε τι λέει. Μία άλλη πιλωτική, τυχεοποιημένη, ανοιχτή, διπλής μάσκας κλινική δοκιμή εξέτασε τις επιδράσεις της D στην κατάσταση και τη θνησιμότητα μεταξύ ασθενών που νοσηλεύτηκαν για τον απάτη 19. Σε αυτήν τη μελέτη συμμετείχαν 76 νοσηλευόμενοι ασθενείς με λίμωξη απάτη 19. Μισό λεπτό και λίγο να το πάρω όπως είναι, αν μπορώ, γιατί πρέπει να το σηκώσω λίγο πιο πάνω. Ένα λεπτό, δώστε μου μόνο. Ωραία. Να μπορώ να το διαβάζω πιο άντα είναι αυτό. Λοιπόν, είμαστε εδώ τώρα. Συμμετείχαν σε αυτήν τη μελέτη 76 νοσηλευόμενοι ασθενείς με λίμωξη απάτης 19 και κλινική εικόνα οξείας αναπνευστικής λίμωξης ιογενούς πνευμονίας. Είχαν δηλαδή ιογενή πνευμονία και φυσικά είχαν και τον γνωστό ιό, που επιβεβαιώθηκε από ακτινογραφικό πρότυπο. Οι ασθενείς χωρίστηκαν σε δύο ομάδες. Δώστε προσοχή. Σας αφορά για το μέλλον όλους. Θα επιμείνω να κάνετε κοινοποίηση και like. 26 ασθενείς έλαβαν την καλύτερη διαθέσιμη θεραπεία, συνδυασμό υδροξυχλωρικίνης και αζυθρομικίνης και την τυπική φροντίδα. Από την άλλη πλευρά, 50 ασθενείς εκτός από την τυπική θεραπεία. Αυτή η έρευνα είναι καταπληκτική, τα λέει όλα. Εκτός από την τυπική θεραπεία, standard care, όπως στην πρώτη ομάδα, έλαβαν επίσης και βιταμίνη D με τη μορφή calcifediol, 532 μικρογραμμάρια, που είναι περίπου 21.000 διεθνείς μονάδες, κατά την εισαγωγή, και στη συνέχεια 10.640 διεθνείς μονάδες, που αντιστοιχούν σε 266 μικρογραμμάρια, την τρίτη και την 7η ημέρα και μετά εβδομαδιαία μέχρι το εξιτήριο ή την εισαγωγή στη ΜΕΘ. Η καλσιφεδιόλη χρησιμοποιήθηκε επειδή αυξάνει τα επίπεδα της βιταμίνης D στο αίμα πολύ γρήγορα, σε αντίθεση με τη χολικαλσιφερόλη, η οποία χρειάζεται τουλάχιστον μερικές ημέρες προκειμένου να μεταβολιστεί στη δραστική της μορφή.
Τώρα, πάμε να δούμε τα αποτελέσματα της έρευνας αυτής. Τι έδειξαν. Ακούστε. Σοκ. Σοκ. Όσον αφορά τις επιπτώσεις, το 2% των 50 ασθενών που έλαβαν θεραπεία με καλσιφεντιόλ χρειάστηκε εισαγωγή στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Μόνο το 2% των ασθενών. Και συνεχίζουμε. Από την άλλη πλευρά, δείτε τώρα τι δύναμη έχει η ΝΤΕ. Από τους 26 ασθενείς που δεν υποβλήθηκαν σε θεραπεία με βιταμίνη D, με το καλσιφεντιόλ δηλαδή, χρειάστηκε εισαγωγή στη ΜΕΘ, πόσο λέτε, το 50%. Το 50% στην μία την ομάδα. Το 2% και που έπαιρνε D, το 2% και στην άλλη την ομάδα που δεν πήρε D, αλλά πήρε φάρμακα αντιβιώσεις και το καθεξής, το 50%. 13 ασθενείς δηλαδή από τους 26 κατέληξαν στη ΜΕΘ και από τους άλλους που ήταν 50 το 2% που αντιστοιχεί σε ένα άτομο. Τόσο είναι. Στους 50 ασθενείς το 2% είναι ένα άτομο. Άρα από τους 50 που πήρανε D, ένας κατέληξε στη ΜΕΘ. Από τους 26 που δεν πήρανε D, οι 13 κατέληξαν στη ΜΕΘ. Για να δούμε τώρα. Έζησαν, πέθαναν, τι έγινε λέτε. Επιπλέον από τους ασθενείς που έλαβαν καλσιφεντιόλ, που πήραν δηλαδή βιταμίνη D, κανείς δεν πέθανε. Κανείς δεν πέθανε. Και όλοι έφυγαν από την κλινική χωρίς επιπλοκές. Σε ασθενείς όμως που δεν έλαβαν θεραπεία με βιταμίνη D με τη μορφή καλσιφεντιόλ και εισήχθησαν στη ΜΕΘ, 2 από τους 13 που μπήκαν στη ΜΕΘ από τους 26 συνολικά πέθαναν. 26 λοιπόν που δεν πήραν βιταμίνη D, 13 κατέληξαν στη ΜΕΘ, 2 από αυτούς πέθαναν. Τι σας λένε όλα αυτά? Αν και ήταν μια αρκετά μικρή μελέτη, καταλήγουνε οι ερευνητές, διεξήχθη πολύ καλά και τα αποτελέσματα ήταν σημαντικά. Τι καταλαβαίνουμε λοιπόν από όλα αυτά? Πάρα πολύ απλό. Το πρώτο μου συμπέρασμα που το είχα κάνει και εκπομπή και με είχαν γράψει στα παπούτσια τότε οι Έλληνες, ήταν ότι όσοι είχαν πάνω από 50 νανογραμμάρια ανά ml βιταμίνη D στο αίμα τους, δεν πέθαιναν. Δεν πέθαιναν. Γι' αυτό και στην Αφρική τα ποσοστά θανάτων ήταν απειροελάχιστα. Σκέφτηκε ποτέ κανείς γιατί? Όπως και στη Ρωσία. Σκέφτηκε ποτέ κανείς γιατί? Γιατί εκεί είναι ο κόσμος όλη την ημέρα, μα όλη την ημέρα κάτω από τον ήλιο. Παρόλο που είναι μαύροι. Γιατί οι μαύροι της Αμερικής που δεν εκτίθενται στον ήλιο πέθαιναν με τους πιο γρήγορους ρυθμούς, όπως και οι Μεξικανοί. Όσο πιο σκουρόχρωμος είσαι, όσο πιο πολύ μελανίνη παράγει το αίμα σου και το δέρμα σου, συγγνώμη, τόσο περισσότερο πρέπει να μένεις στον ήλιο για να συνθέσεις βιταμίνη D. Θα το πω άλλη μια φορά. Και στη συνέχεια θα σας πω τι να κάνετε με το συμπλήρωμα της D. Λίγο ακόμα θα σας κρατήσω μαζί μου. Λοιπόν, όσο πιο σκουρόχρωμος είσαι, νέγρος ή μελαχρινός όπως εγώ ή μυγάς, τόσο πιο πολύ ήλιο θέλεις. Όσο πιο ανοιχτόχρωμος είσαι, ναι μεν μπορεί πιο εύκολα να παθαίνεις sunburn, να καίγεσαι δηλαδή, αλλά συνθέτεις πολύ πιο εύκολα βιταμίνη D από τους υπόλοιπους. Το έχουμε. Άρα
όσοι από εσάς έχετε ανθρώπους, γονείς, ιδίως μετά τα 50-60, θα τους πάρετε αύριο το πρωί, φυτευτούς κιόλας, όπως είναι κρακ, τους βερκώνετε και τους πηγαίνετε μεθαύριο, που είναι Δευτέρα, να κάνουν μία εξέταση αίματος, 10 ευρώ έχει, βιταμίνης D. Αν, και φυσικά και στους νέους και σε όλους, αν διαπιστωθεί ότι είναι κάτω από το 10 νανογραμμάρια, μεγάλο πρόβλημα, καμπανάκι, θέλουν πιο πολύ έκθεση στον ήλιο, θέλουν πιο πολύ βιταμίνη D. Με μέτρο, με τρόπο, με ηρεμία, όχι τρέλα. Θέλουν πιο πολύ D. Αν είναι 10 ως 30, είναι στη μέση. Πάλι δεν είμαστε ικανοποιημένοι. 30 ως 50 είναι καλά, 50 ως 80 είναι για μένα το top. Το top. Τώρα, σας είπα, θα σας απαντήσω και ένα τελευταίο, πώς να πάρετε την βιταμίνη D. Προσοχή. 2.000, γιατί βλέπω κάτι φτηνιατζούρικες εταιρείες, γιατί στην ουσία φτηνιατζούρικες είναι, στην Ελλάδα, οι οποίες πουλάνε 1.000 και 2 και 3 και 4.000 παγκόσμιες μονάδες ανά κάψουλα. Άκου λίγο. Πάρ' το όπως είναι και πέταξε το στα σκουπίδια. Αυτά δεν είναι ποσοστά, ούτε είναι ποσά αυτά. Αυτά είναι για μικρά παιδιά, να σου το πω και έτσι. Πάρε 10 ως 20.000 βιταμίνη D3, απαραίτητα όμως με K2. Όσοι θέλουν να ανεβάσουν γρήγορα και με ασφάλεια την βιταμίνη D στο σώμα τους, πρέπει να παίρνουν καθημερινά 10 έως 20.000 παγκόσμιες μονάδες βιταμίνης D3. Αυτή είναι η σωστή και η ενδεδειγμένη πλέον δόση που πρέπει κάποιος να παίρνει. Γιατί βλέπω εταιρείες που γράφουν μία φορά την εβδομάδα. Τι λες ρε? Τι λες ρε? Δεν κάνει τίποτα αυτό. Είναι πάρα πολύ λίγο. Πάρα πολύ λίγο. Όποιος θέλει να ανεβάσει γρήγορα την βιταμίνη D και κινδυνεύει με λίμωξη, με ασθένεια, με κάποια σοβαρή λίμωξη και κινδυνεύει η ζωή του, πρέπει τάχιστα να ανεβάσει την βιταμίνη D του. Αυτός είναι και ο λόγος που βγαίναν συνεχώς έρευνες και λέγανε παπαγαλάκια, δεν υπάρχει καμία συσχέτιση μεταξύ βιταμίνης D3 και να επιβιώσεις από COVID. Μπα! 5 σήμερα έδειξα. 5. Και μάλιστα οι οποίες είναι δημοσιευμένες και υπάρχουν κανονικότατα στο διαδίκτυο και είναι δημοσιευμένες. Όποιος είναι γιατρός και θέλει να με αμφισβητήσει να πάει να τις τσεκάρει. Ούτε που με νοιάζει. Εντάξει. Είναι δημοσιευμένες. Δεν μπορεί κανείς να μου πει τίποτα. Που σημαίνει ότι ξέρανε. Ξέρανε. Και το ερώτημα που τίθεται τώρα, μιας και είμαστε εδώ τώρα μαζεμένοι 280, συγχαρητήρια που βλέπετε αυτή την εκπομπή και δεν βλέπετε τις μαλακίες της τηλεοράσεως. Λοιπόν, γιατί λέγαν στον κόσμο μείνε σπίτι, φόρα μάσκα, απομονώσου. Ειδικά η απομόνωση, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, εκτός του ότι δεν μπορείς να βγεις έξω στον ήλιο, μπορεί να σε βαρύσει και στο κεφάλι. Ο άνθρωπος χρειάζεται ανθρώπους. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικών. Δεν είμαστε αστροναύτες στο διάστημα. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικών. Χρειάζεται να τον ακουμπάνε υγιείς άνθρωποι. Χωρίς να φοβούνται οι άλλοι ότι είναι λεπρός και θα πεθάνουν αυτοί και αυτός. Εμένα δηλαδή γιατί με ακουμπούσανε κανονικότατα οι νοσοκόμες. Κανονικότατα. Είχαν κάνει λέει
τα μπόλια ή είχαν χτίσει ένα νοσοποιητικό επειδή έρχονταν καθημερινά σε επαφή με τον κόσμο. Και οι υπόλοιποι δηλαδή που δεν υποχόνδροι με τα αντισηπτικά και πήγαινες στα μαγαζιά να ψωνίσεις και κάνανε λες και βλέπανε σκυλί λυσασμένο, ήτανε πιο σωστοί. Σε αποφεύγανε σαν να ήσουν ακαρκίνος. Οι υποχόνδροι. Και μέχρι και σήμερα ακόμα βλέπω ανθρώπους. Σας το ορκίζομαι. Μέχρι και σήμερα ακόμα βλέπω ανθρώπους που φοράνε μάσκα. Παντού. Το διανοείστε? Παντού. Τόσο πολύ τους έχει επηρεάσει. Τόσος φόβος τους δημιουργήθηκε μέσα τους. Σήμερα όμως αποδείξαμε ότι παίρνοντας βιταμίνη D ή βγαίνοντας στον ήλιο τουλάχιστον μισή ώρα, συγκρατήστε αυτό, τουλάχιστον μισή ώρα και με προστασία για το κεφάλι μας, μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι θα επιβιώσουμε σε περίπτωση μιας δυνατής μόλυνσης και δεν θα πεθάνουμε. Όσοι λοιπόν από εσάς ενδιαφέρεστε για τον συνάνθρωπό σας, το παιδί σας, τη γιαγιά, τον παππού σας, το θείο σας, τους γονείς σας, τους φίλους σας, τα αδέρφια σας, να τους κάνετε κοινοποίηση αυτήν την εκπομπή, οπωσδήποτε, να την παρακολουθήσουν ολόκληρη, αυτοί θα κερδίσουν, πιστέψτε με, δεν θα χάσουν. Και φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, σας προτείνω και σας συστήνω να κάνετε εγγραφή στην εκπομπή, θα ακολουθήσουν κι άλλες πολλές τέτοιες εμπεριστατωμένες εκπομπές σαν τη σημερινή πάνω στην υγεία μας, γιατί κανείς δεν θέλει να πεθάνει. Η ζωή είναι ωραία. Ακόμα και αν είμαστε φτωχοί, ακόμα και αν υποφέρουμε, η ζωή είναι ωραία. Κανείς δεν πρέπει να πεθαίνει αν δεν έχει έρθει η ώρα του. Τέλος. Μην κάνετε το χατήρι σε κανέναν πούστη να πεθάνετε αν δεν έχει έρθει η ώρα σας. Θα ζείτε μέχρι το τέλος τις ημέρες σας. Και μετά θα λέτε έζησα. Τώρα φεύγω. Όχι σαν σκυλί που σέρνετε όμως. Θα ζείτε με το κεφάλι ψηλά. Έτσι πρέπει. Και όταν πρέπει και θα αντιμιλήσεις στον γιατρό και θα τον βάλεις στη θέση του αν κάτι δεν σου αρέσει. Δεν θα είσαι δούλος. Κανενός. Αυτά από μένα. Τα σέβη μου σε όλους. Να έχετε ζωή.